Εσύ ρε φίλε, πώς πιάστηκες έτσι κορόιδα? Πώς έμπλεξες με τα ναρκωτικά? Πού έμαθες από αυτά? Εγώ ρε φίλε, να σου πω, εγώ ήμουν ένα μικρό παιδάκι και πήγαινα στο σχολείο. Θυμάμαι, ήμουνα στη Δευτέρα Γυμνασίου όταν έγινε το κακό, αλλά θυμάμαι τη διαφήμιση των ναρκωτικών από το δημοτικό. Θυμάμαι εκείνες τις αφίσες που κολλούσαν οι δάσκαλοι στους τοίχους του σχολείου μας, τις οποίες είχε στείλει το Υπουργείο Παιδείας. Ήτανε κάτι αφίσες που γράφανε με πολύ μικρά γράμματα, όχι στα, και με μεγάλα κεφαλαία γράμματα, ναρκωτικά. Το όχι στα δεν το πρόσεχες καν, έβλεπες μόνο το ναρκωτικά και είχε κάτι μεγάλες σύριγγες και τέτοια. Ήτανε ψυχολογικό, είναι σαν τη διαφήμιση, ή μπορείς να πεις σαν τα ψηλά γράμματα στα συμβόλαια. Προπαγάνδιστες. Ναι, γεια σου. Λοιπόν, θυμάμαι στη Δευτέρα Γυμνασίου όμως ήτανε που είχε έρθει ένας κύριος να μας μιλήσει, τον οποίο είχε στείλει το Υπουργείο Παιδείας. Τι ήταν αυτός ο κύριος? Ήταν ένας για να έρθει να μας μάθει καλά πράγματα για τα ναρκωτικά. Ήταν σίγουρο το Υπουργείο Παιδείας? Ναι, αφού το κράτος τα σπρώχνει και τα προωθεί όλα, έπρεπε να στείλει τον ειδήμονα. Ήταν η πρώτη φορά που άρχισα να ψάχνω για ναρκωτικά, γιατί θυμάμαι εκείνο που μας είχε πει, μας είχε μαζέψει όλους στον αυλόγυρο του σχολείου και καθόταν και μας έλεγε, θυμάμαι, για ένα ναρκωτικό, το LSD. Μας έλεγε ότι αυτοί που το παίρνουν βλέπουνε όμορφα χρώματα που κανένας δεν μπορεί να δει και ακούνε όμορφες μουσικές που κανένας δεν άκουγε, αλλά αν έπαιρνες LSD θα τα άκουγες και θα τα βλέπες όλα. Θυμάμαι αυτή την πελώρια λαχτάρα μου για LSD μετά το τέλος της ομιλίας του κυρίου. Όλα τα παιδάκια φύγαμε από το σχολείο και ξεχυθήκαμε στο δρόμο ψάχνοντας και αναζητώντας το LSD.